Καλησπέρα από το Κερατίνι, υπάρχουμε live. Παντελή, αν βλέπεις αυτό το μήνυμα, σημαίνει ότι κάτι δεν έχει πάει καλά. Η ώρα είναι 2 παρά 20, εσύ πιθανότατα θα κοιμάσαι και θα νομίζεις ότι αύριο τα πράγματα στο πάρτι θα πάνε πολύ καλά από πλευράς μουσικής, αλλά σου έχω ρωτάει τα πέρα. Εδώ με τον Γιώργο δεν έχουμε βρει ούτε τραγούδι, δεν έχουμε φτιάξει playlist και το χειρότερο είναι ότι δεν πρόκειται να το κάνουμε. Οπότε πάρε και τον Γιώργο να πει κάποιους χαιρετισμούς. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που καταφέρνουμε και φέρνουμε αυτό το βίντεο. Σημαίνει πάρα πολλά για μας, γιατί είναι και το μόνο που καταφέραμε τελικά. Απλά θα ήθελα να αποδώσω και εγώ τους χαιρετισμούς στην φίλη μας την Βαρβάρα, στην φίλη μας την Νίκη, στο φίλο μας το Κουμαρινόπουλο τον Κώστα, Παντελή φυσικά και φυσικά στο τιμόμενο πρόσωπο, την Τζούλια, η οποία γιορτάζει αύριο. Τζούλια, συγγνώμη για το πάρτι σου, μόνο αυτό να πω, αλλά θέλω να σου πω ότι δεν προσπαθήσαμε, αλλά εντάξει, ως εκεί φτάνουμε. Ως εκεί φτάνουμε, αλλά αύριο θα κάνουμε το πάνι για να περάσετε καλά. Οπότε κάπου εδώ κλείνουμε. Έχουμε ένα λεπτό χρόνο στον αέρα ακόμα, Αντώνη, οπότε αν θέλεις μπορείς να μας πεις για τους πυρσούς και τα υπόλοιπα ζωγλενικά κόστα. Σίγουρα αύριο στο πάρτι θα υπάρχουν πολλά event. Ένα από αυτά θα είναι πριστή, παραφιδέλο, που να παίρνουμε πάλι καρπούζια, οπότε δεν ξέρει κανείς. Σίγουρα μια βόλτα στα Τζάμπος να αγοράσουμε όσο πιο πολλά στα πράγματα μπορούμε. Θα σχολιάσουμε και το δώρο της Τζούλια για το πάρτι, το οποίο φυσικά και δεν έχουμε διαλέξει ακόμα, όπως και το Παντελή. Να είναι κυρίως συμβολικό δώρο. Ναι. Τζούλια δεν νομίζω να σ' αρέσει, αλλά έχουμε κάνει το πάνω για να μην σ' αρέσει την ακρίβεια. Πάντως, όπως συνέβη το πράγμα, εμείς θα περάσουμε καλά. Ελπίζουμε και έτσι πολύ. Λοιπόν, η ώρα πέρασε, πρέπει να κλείσουμε. Οπότε, από το Κερατσίνι, καληνύχτα. Καληνύχτα και από μένα, ήταν ο Αντώνης Σιλβεκαλάς και ήταν ο Γιώργος Καλόμαλος. Καλώς το βράδυ. Γεια σας.